πολλά φρούτα είναι το ίδιο με το να τρως ζάχαρη. Ένας από τους μεγαλύτερους διατροφικούς μύθους. Τα φρούτα, ναι, πράγματι περιέχουν πολύ σημαντική διευκρίνηση φυσικά ζάχαρα, αλλά δεν είναι μόνο αυτό. Περιέχουν φυτικές ίνες, νερό, βιταμίνες, μέταλλα και αντιοξυδοτικά. Οι φυτικές ίνες είναι ένα συστατικό το οποίο έχει την ικανότητα να επιβραδύνει την απορρόφηση των ζαχάρων στον οργανισμό, με αποτέλεσμα η συνολική επίδραση αυτών να είναι πολύ διαφορετική από αυτή που θα είχε ένα γλυκό ή ένα αναψυκτικό. Επιπλέον, η συστηματική κατανάλωση φρούτων έχει αποδεδειγμένα συσχετιστεί με μικρότερο κίνδυνο για την εμφάνιση διάφορων χρόνιων νοσημάτων, όπως είναι τα καρδιαγγειακά νοσήματα και ο ζαχαρόδης διαβήτης, αλλά και για την διαχείριση αυτών. Μπορούμε να συμβάλλουμε στην ακόμη μεγαλύτερη επιβράδυνση της απορρόφησης των ζαχάρων, ακόμη και των φρούτων στο αίμα, συνδυάζοντας αυτά με κάποια πηγή καλών λιπαρών, όπως είναι η ξηρή καρπή, ή με κάποια πηγή πρωτεΐνης, όπως είναι το γιαούρτι. Επομένως, όχι, το πρόβλημα σίγουρα δεν είναι τα φρούτα, είναι η ελλειπής εκπαίδευση, η διαιώνιση διατροφικών μύθων και να το συγκρίνουμε με τη ζάχαρη.